Λοιπόν, και κάτι για να γελάσουμε σήμερα, δεν μπορώ να γελάω από τώρα. Μου λέει μια φίλη μου στο τηλέφωνο, για κάποιον που δεν τον ξέρω, ξέρεις, η κόρη του τάδε πήρε λαιμό. Της λέω, τι εννοείς, με ένα κάγκελο. Της λέω, τι εννοείς πήρε λαιμό και εγώ μπορώ να πάρω πόδι και κεφάλι. Μου λέει, όχι ρε Μαρία, παντρεύτηκε λαιμό. Ναι, αλλά τι εννοείς λαιμό? Έναν από τους λαιμούς. Ποιους λαιμούς της λέω, ρε παιδί μου, τι εννοείς? Έλα ρε Μαρία, μου λέει, τους λαιμούς, πώς τους λένε, τους εφοπλιστές. Εντάξει, τώρα εγώ τι δούλευα, το κατάλαβα. Και της λέω, ok, so what? Μου λέει, όχι, πώς, όχι so what? Λέω, τι εννοείς? Μου λέει, η κοπέλα άλλαξε η ζωή της. Πήρε αυτόν τον εφοπλιστή και τώρα την παίρνει μαζί του στα ταξίδια, την παίρνει από εδώ, από εκεί, την πάει στα conference, την πάει σε εκθέσεις και αυτά. Και της λέω, καλά, και τι είναι αυτή, κανένα ζωάκι που την πηγαίνει από εδώ και από εκεί, το σε κυδιό του, ρε παιδί μου. Μου λέει, εντάξει, πάνε, αλλά έτσι όπως το λες, της λέω, εννοείς ότι αυτή έχει γίνει ένα κομμάτι του προγραμματός του. Τέλος πάντων, και εκείνη την ώρα θυμήθηκα αυτά που μας έχει πει ο Σεν Ζερμέν για το θέμα του συμβιβασμού στις σχέσεις, ότι όταν συμβιβαζόμαστε, τελικά μειώνουμε την ανθρώπινη αξιοπρέπειά μας, τη δική μας, εντάξει. Και επίσης, εκτός αυτού, δεν μπορεί να μας υπηρετήσει και η ενέργεια, γιατί κλεινόμαστε, κλείνουμε τον εαυτό μας και τα θέλω μας, και έτσι η ενέργεια δεν μπορεί να μας υπηρετήσει, γιατί δεν είμαστε εμείς. Γινόμαστε ένα κομμάτι του προγράμματος του άλλου. Λοιπόν, και αναρωτήθηκα, βρε παιδιά, για τα προηγούμενα χρόνια της ζωής μου, μέχρι τα 50, ας πούμε, που άρχισα να συνειδητοποιώ και να συνειδητοποιώ πολλά πράγματα, πόσους συμβιβασμούς είχα κάνει. Συμβιβάστηκα για να έχω σύντροφο. Είχα συμβιβαστεί για να είμαι καλή μάνα. Συμβιβάστηκα για να με αγαπάει η μάνα μου και να με αποδέχεται. Συμβιβάστηκα σε φιλίες που δεν ήθελα, γιατί έπρεπε να έχω φίλους. Συμβιβάστηκα στο επάγγελμά μου και έπρεπε να αποδείξω ότι είμαι καλή αρχιτέκτονας και να χτίζω. Και σε μια δουλειά που δεν μου άρεσε καθόλου και δεν μου έδινε καθόλου χαρά. Η μόνη χαρά που έπαιρνα από αυτή τη δουλειά ήταν όταν πήγαινα στην οικοδομή και επικοινωνούσα με τους μαστόρους, γιατί εκεί πέρα δεν μπορείς να φορέσεις μάσκα, είσαι ο εαυτός σου. Και εκείνες τις ώρες ήμουνα πραγματικά εγώ, η Μαρία, και επικοινωνούσα με αυτούς τους ανθρώπους. Λοιπόν, και για να ξαναγυρίσουμε στο αρχικό και αστείο θέμα των σχέσεων, εύχομαι, παιδιά, να βρείτε σύντροφο που να μην πάρετε ούτε λαιμό, ούτε πόδι, ούτε κεφάλι, να πάρετε ένα ολόκληρο και ολοκληρωμένο άτομο και κυρίως ελεύθερο. Να μην κάνετε κανένα συμβιβασμό ως προς το πρόγραμμά σας, το χρόνο σας, το μονοπάτι σας και τη ζωή σας, γιατί εσείς έχετε τη δική σας ζωή και το δικό σας μονοπάτι, και να μην είστε κολλημένοι ο ένας στο άρμα του άλλου και να σας έρνει από πίσω, ούτε αυτό στο δικό σας, ούτε εσείς στο δικό του. Να είσαστε δύο ελεύθερες και κυρίαρχες υπάρξεις, έτσι, οι οποίες θα εξελίσσονται η κάθε μία στο δικό της χρόνο και στο δικό της χώρο, στο δικό της βήμα η κάθε μία και στο χώρο της, και θα είσαστε μαζί, θα βρισκόσαστε για να περνάτε καλά και να χαίρεστε. Αυτά τα λίγα είχα να σας πω εξαιτίας του λαιμού. Καλή Κυριακή, και αν γελάσατε σε αυτό το βίντεο λίγο, στο επόμενο θα γελάσετε περισσότερο. Σας φιλώ.